Όπως πας. Σου έχει κάνει χιαστή, Γιάννη. Έχει το πετραδάκι που λέγαμε. Από εδώ λίγο. Σιγά σιγά, από εδώ προς εμένα. Έτσι, έτσι όπως πας. Δεν βρίσκεις, Έλα. δεν βρίσκεις. Πάμε όπως πας. Λίγο αριστερά. Όπα. Περίμενε. Λοιπόν, σιγά σιγά να πατήσεις την πέτρα. Και λίγο κατά εκεί το τιμόνι. Έλα. Έτσι από εκεί σου μαυρί. Ωραίο. Όπα. Περίμενε, πας και δούμε κανένα άλλο. Γιάννη. Γιάννη, δεν θα ήταν καλύτερα να πας έτσι? Θα δοκιμάσω μία εκεί. Ναι, για κάνε. Περιμένετε, γιατί κάτι φωνάζει εδώ. Ναι, είπε από εδώ πάνω. Περίμενε λίγο. Από εδώ πάνω. Ακούστε λίγο τον Κωστή, τι εννοεί. Λέει να μην κατέβεις από εδώ κάτω. Από εδώ πήγαινε. Με πάει μόνο, δεν το πάω. Έτσι είναι. Είναι και αυτό. Όπα. Γιάννη, όπα. Έχεις πίσω το έχεις δει τον πευκό. Ναι, ρε. Θέλω, άκουμε λίγο. Τι θέλω να κάνεις, δεν βγαίνει έτσι αμάξι. Ξέρω, προσπαθώ να γυρίσω λίγο τα μούτρα να τα βάλω πάνω, ρε. Εδώ θέλω να πατήσω αυτός ο τροχός σου, θέλω εδώ. Έπρεπε να κάνεις δηλαδή έτσι, Γιάννη. Ένα σου πω, άμα